Τελικά Γκάλμαν το σουτ, περνάει μπάλα, γκολ! 0-1. Και το άμεσο λάθος και γκολ για τις νέες ατρωμή του στο ίσο. Γκάλμαν με το κεφάλι, περνάει η Γκάλμαν, μπαίνει στην περιοχή, σουτάρει, γκολ! Τρομερό γκολ της Γκάλμαν. Πάρα πολύ όμορφο. Παλασενικοπούλου τρέχει να πιέσει και θα κερδίσει την μπάλα η Γκάλμαν. Γκάλμαν είναι όμως μόνη της, κάνει την προσπάθεια και δίνει τη... Η Ναταλία Ελευθεριάδη, η αναπληρωματική τερματοφύλακας, αφού είπαμε ότι εδώ έχουμε την Γκάλμαν η οποία θα κάνει το πλασέ. Η Νάση Νικοπούλου μονομάχησε στον αέρα, δεν βρήκε πάντως καμία, ούτε αυτή ούτε η Καρανάσιο την μπάλα, και τώρα είναι η Γκάλμαν. Βασιλείου, Γκάλμαν κάνει την τρίπλα, πάρα πολύ ωραία τρίπλα πάνω στη Μανουσάκη, η οποία μπαίνει στην περιοχή. μπάλα για την Στεριούλη. Να Η οποία εύκολα μάζεσε. Η κόλλια για τη Χατζηχαριστού. Πάει να γίνει το λάθος. Κερδίζει εκεί πέρα η Εμάνους. Σαμπό. Βγάζει πολύ ωραία ο Βόλος την μπάλα από την άμυνα. Η Γκάλμαν επέστρεψε. Πήρε την μπάλα από την πλατή.